τσάντα φοράει. Και εγώ φοράω. Εδώ άνω, η Τραγιάν φοράει σίγουρα. Όχι. Μην το σταματάς, θα ξεβγάλω εσένα στο ίδιο. Ωραία. Πάω να μετρηθώ κι εγώ. Τώρα η ώρα της αλήθειας. Την τσάντα. Με τίποτα δεν φοράω. Οριακά. Αν οροφήξω την κοιλιά μου όμως φοράω. Εντάξει. Τέλεια. Φύγαμε. Αυτό το σημείο που πρέπει να Απ' την άλλη. είναι